Καλησπέρα παιδιά, Φάπας εδώ και σήμερα θα σας δείξω πώς να χρησιμοποιείτε δωρεάν gameplay στα βίντεο σας. Ναι, είναι επικό, εξαιρετικά επικό και θέλω να σας το πω και σε εσάς για όσους δεν ξέρουν πώς θα το κάνουν και θέλουν να χρησιμοποιούν κάποια gameplays αλλά δεν έχουν τον εξοπλισμό ή τα χρήματα να αγοράσουν PC και τα σχετικά τα οποία χρειάζονται για να κάνουμε gameplay. Λοιπόν, είναι ένα κανάλι που έχω βρει εδώ πέρα, πληκτρολογώντας free to use gameplay. Θα βρείτε κι άλλα, αλλά εγώ έχω επιλέξει αυτό το κανάλι επειδή έχει αρκετά καλό περιεχόμενο και είναι πάρα πολύ εξαιρετικό. Λοιπόν, like, subscribe στα βίντεο, λοιπόν, ναι, του καναλιού, το κάνω και λίγο shout out, εντάξει δεν έχω και πολλούς subs, οπότε ναι, μην τα απολύλω εκεί. Θα συνεχίσω στο review του καναλιού αυτού τέλος πάντων. Λοιπόν, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, βλέπετε εδώ πέρα έχει διάφορα gameplays τα οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ανά πάσα στιγμή, αρκεί αυτό πρέπει να το προσέξετε πολύ για να μην γίνει copyright strike στο κανάλι σας, είναι να τον αναφέρετε κάτω, να έχετε στην περιγραφή σας link αυτού του καναλιού. Αλλά νομίζω υπάρχουν και άλλα κανάλια μικρότερα από τα οποία μπορείτε να χρησιμοποιήσετε περιεχόμενο το οποίο δεν χρειάζεται να έχετε γράψει το link του καναλιού, αλλά καλό είναι να το αναφέρετε το κανάλι από το οποίο χρησιμοποιείτε το gameplay για να μην γίνει κάποια παρεξήγηση και φάτε άδικα copyright strike. Λοιπόν, ναι, τώρα θα σας δείξω, θα πάμε να δούμε ένα από τα βίντεο εδώ πέρα να δείτε πως περίπου είναι και γενικά δεν τα έχουμε κάνει edit, είναι ξέρω έτσι το gameplay και αυτό είναι πολύ επικό και έχει και τον ήχο από πίσω ώστε μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και να κάνεις ό,τι θες και είναι εξαιρετικά τέλειο. Μπορούμε σε διάφορα παιχνίδια να βρούμε free to use gameplay και άμα δεν έχετε τον εξοπλισμό πάτε δείτε αυτό το κανάλι, χρησιμοποιήστε τα και μη σκέφτεστε άλλο πώς θα κάνετε πια gameplay βίντεο. Υπάρχει αυτή η επιλογή και είστε ελεύθεροι να χρησιμοποιήσετε αυτά τα gameplay. Λοιπόν, αν σας άρεσε αυτό το βίντεο κάντε ένα like και άμα θέλετε να παρακολουθείτε και περισσότερα βίντεο με τέτοιο περιεχόμενο κάντε ένα subscribe, ένα share άμα θέλετε να το μεταδώσετε και σε άλλους και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Ωστόσο να είστε καλά. Γεια σας.